Παιδιά, μπορείτε να μου πείτε λίγο από πού, σε αυτό το παιχνίδι εδώ που έχει το δικό σου κήπο, από πού παίρνεις αυτό εδώ, από πού παίρνεις τα πράγματα αυτά, από πού παίρνεις αυτό εδώ, από πού παίρνεις αυτά εδώ τα πράγματα, τα μικρά, τους νάνους εδώ πέρα, cute. Από πού παίρνεις αυτό, περιμένετε λίγο να πιάσει, αυτό εδώ το κοντάρι με το φεγγάρι. Πείτε μου σας παρακαλώ, τα ψάχνω παντού. Παιδιά, από πού μπορεί να το παίρνεις, περιμένετε, από πού μπορεί να το παίρνεις, λίγο σας φαίνεται, εδώ έχω βάλει ένα σκυλί και κάτσα μου γίνεις, σε 30 και 23. Τα παίρνεις από εδώ, μισό λεπτό γιατί παίζω με το ένα χέρι, τα παίρνεις από εδώ, κάπου από αυτήν εδώ, την κουπελιά, ή από αυτούς πίσω, ή από αυτούς εδώ τους τρεις. Από αυτόν εδώ δεν παίζει γιατί αυτός έχει τα αυγά. Αλλά για μισό. Πείτε μου please, το θέλω full να φτιάξω. Και εδώ πέρα. Όσοι παίζετε αυτό το παιχνίδι, ειδικά η Στέλλα που παίζουμε μαζί Roblox, νομίζω αυτό το παιχνίδι μου λέει, να μου το πει. Και γεια σας. Και γεια σας. Και γεια σας. Γεια σας.